Θα πρέπει να το πληρώσουν αυτοί που θα πάρουν το νερό. Και ποιοι θα πάρουν το νερό? Θα το πάρει η Πάτρα, η κάτοικη της, ποιοι άλλοι, η κάτω Αχαγιά και η βιομηχανική ζώνη. Και πώς θα το λύσουν? Λέει, αν δεν θέλετε εσείς ως Δήμος, θα το πάρει ο ιδιώτης και θα πληρώνετε επιπλέον χρήματα στη ΔΕΗΑ. Μπορούμε να το αποδεχθούμε αυτό? Μπορούμε να έχουμε χρήματα? Μα εδώ κόβεται το νερό με αυτά που υπάρχουν τώρα τα τέλη. Πώς θα γίνει μετά, φορτώνοντας άλλα 4,5 εκατομμύρια κάθε χρόνο στους πατρινούς? Από πού θα πληρωθούν? Λένε οι άλλες παρατάξεις. Κοιτάξτε, θα πρέπει για να μην ιδιωτικοποιηθεί να το πάρει ο Δήμος. Θα το πάρει η ΔΕΙΑΠ. Και ποια είναι η ΔΕΙΑΠ? Τι νοσ είναι η ΔΕΙΑΠ? Είναι η δική μας. Όταν θα πληρώνει η ΔΕΙΑΠ 4,5 εκατομμύρια, είναι κανένας ΔΕΙΑΠ? Εμείς είμαστε που θα τα πληρώσουμε. Γι' αυτό λοιπόν εμείς βγαίνουμε και λέμε, κοιτάξτε να δείτε, αυτό τη διαχείριση του νερού, των απορριμμάτων, πρέπει να είναι επιβάρηση του κράτους. Πρέπει να είναι ένας δημόσιος φορέας ο οποίος θα τα λειτουργεί σε όλη την Ελλάδα και θα επιβλέπει το νερό, την ποιότητά του, την ποσότητά του, πού θα πάει, αν θα πάει για ίδρυυση, για άρδευση, πού θα πάνε. Αυτό όμως συναντά δυσκολίες. Ποιοι είναι οι αντιπαλοί μας? Στο Δημοτικό Συμβούλιο, για παράδειγμα, ήρθε για ψήφιση. Όλοι οι άλλοι, στους 49 συμβούλους, 4 ήσανε της λαϊκής εισπύρωσης οι κομμουνιστές στη Δημοτική Σύμβουλη και οι άλλοι κατά. Γιατί θα γλιτώναμε από την ιδιωτικοποίηση, αλλά θα τα πληρώναμε στη ΔΕΙΑ. Γιατί δεν θέλουν να αναλάβουν το χρέος αυτών των λειτουργιών, αυτοί που μαζεύουν το χρήμα? Δεν πληρώνουμε ΦΠΑ. 23% πληρώνουμε για οτιδήποτε. Δεν πληρώνουμε για τη βενζίνη. Το 1 ευρώ πληρώνουμε, πηγαίνει στον κρατικό προϋπολογισμό. Δεν πληρώνουμε φόρους ειδικούς για τσιγάρα και για ποτά. Δεν μας χαρατσώνουνε. Δεν θα επιστρέψει τίποτα σε εμάς. Θα τα φορτώνονται αυτοί στην πλάτη και θα πηγαίνουνε. Δεν είναι αυτό θέμα αγώνα? Τι θα κάνουμε τώρα στις εκλογές? Είναι θέμα μόνο τοπικό? Και πώς, αν είμαστε εμείς για παράδειγμα δημοτική αρχή, πώς θα ξεμπερδέψουμε με τα εμπόδια που είπα προηγουμένως? Δεν θα πρέπει να τους τρομοκρατήσουμε? Λέει κάποιος, και τι θέλετε τώρα δηλαδή, να σας ψηφίσουμε και στις ευρωβουλευτικές? Ναι, και δεν είναι κομματικός εγωισμός, αγαπητές φίλες και φίλοι? Δεν είναι το θέλει το κουκουέ τα ποσοστά για να ανεβεί ο εγωισμός του ότι πήρα 27% και φίλο να μην κουνιέται και μιλώ για το ΣΥΡΙΖΑ? Μιλούμε ότι αυτό θα δώσει δύναμη, θα μας κάνει περήφανους, θα μας κάνει ικανούς να διεκδικούμε αυτά που δικαιούμαστε, και δικαιούμαστε να έχουμε τη δυνατότητα να πίνουμε νερό χωρίς να φοβόμαστε αν θα μας το κόψουν ή όχι, επειδή έτυχε να είμαστε φτωχοί ή άνεργοι. Άρα αγαπητές φίλες και φίλοι, δεν θα πάμε στην περιφέρεια να πούμε τους κυρίους αυτούς που διαχειρίζονται αυτά τα ζητήματα ότι δεν είμαστε διατεθειμένοι? Δεις, λέμε ότι πρέπει και πρέπει να γίνει ανατροπή. Να γιατί λοιπόν λέμε ότι εκεί χρειάζεται ένας αγωνιστής, μια αγωνιστική παράταξη λαϊκή συσπήρωση με τον επικεφαλής της, τον Καραθανασόπουλο τον Νίκο. Μας βάζουν ζητήματα και λένε, τι θα κάνετε με τους δρόμους? Τι να κάνουμε δηλαδή με τους δρόμους? Όταν αυτός ο Δήμος τον έχουν καταδύσει κρατική υπηρεσία, η οποία δεν μπορεί να κάνει πρόσληψη προσωπικού, δεν μπορεί να αναβαθμίσει την τεχνολογία της. Γιατί? Γιατί οι λαϊκές ανάγκες δεν είναι ο πόνος και ο καημός τους. Κόστος θεωρούν τους αλαϊκούς ανθρώπους. Άρα αγαπητές φίλες και φίλοι, όταν εμείς λέμε ότι θα λύσουμε το ζήτημα των δρόμων, είναι θέμα διεκδίκησης. Γιατί? Γιατί η υπηρεσία του Δήμου απασχολούνται 15 άτομα. Τα εργαλεία τα οποία έχουν οι μηχανές είναι του 1975. Πώς με αυτό την κατάσταση θα πας να κατασκευάσεις τους δρόμους? Πού πρέπει να ξεκινήσεις από τα Καμίνια για να φτάσεις στον Ψαθόπυργο, στη Ροδινή? Αφού λοιπόν έχουμε δουλειά, ποιος μας εμποδίζει να έχουμε τα κατάλληλα μηχανήματα? Γιατί να μην έχουμε μια προσωπικό 50, 60, 70 όσους χρειαζόμαστε? Δεν είναι αυτό ανάπτυξη? Είναι ανάπτυξη, γιατί θα εργαστεί κόσμος, θα γίνονται δουλειές. Αλλά δεν είναι ανάπτυξη που ονειρεύονται οι κύριοι? Οι κύριοι ονειρεύονται ανάπτυξη να τσεπώνουν τσάμπα χρήμα και να χρησιμοποιούν εργάτες για δούλους. Άρα και σε αυτό το ζήτημα δεν χρειάζεται αγώνας. Είναι θέμα τοπικό ή είναι θέμα κεντρικότατο? Γιατί δεν έχουμε αυτά τα χρήματα? Γιατί τα χρήματα τα χρειάζονται.
Για το λαό έχουν τα ψίχουλα και τα άλλα τα φορτώνονται. Άρα στις εκλογές δεν θα απαντήσουμε. Δεν θα στείλουμε τα μηνύματά μας. Τι θα γίνει με τα παιδιά μας. Δεν χρειαζόμαστε γήπεδα. Πηγαίνουμε, γυρίζουμε από διάφορες περιοχές και σου λέει άλλος τι θα κάνω εγώ. Το παιδί μου πρέπει να γυμναστεί. Είναι κάτι το προχωρημένο. Είναι πολυτέλεια τα παιδιά να πάνε να γυμνάζονται. Ποιος εμποδίζει τα παιδιά μας και τα θεωρεί κόστος να πάνε να γυμναστούν. Μια λαϊκή οικογένεια πώς θα βρει 40 και 50 ευρώ για να στείλει το παιδί της σε αυτούς τους χώρους. Δεν πρέπει να απαντήσουμε. Είναι θέμα τοπικό αυτό. Με ποιο τρόπο θα φτιάξουμε τα γήπεδα. Θα πάει η λαϊκή συσπήρωση και θα χτυπήσει το ραβδί και όπου χτυπήσει θα βγαίνουν γήπεδα. Διεκδίκηση. Άρα τι χρειάζεται. Οργάνωση. Άρα τι χρειάζεται. Ενότητα. Τι θα ενωθούμε. Όλοι. Τελειώνουμε με τις προκαταλήψεις. Τελειώνουμε και ενωνόμαστε στη βάση της τάξης. Δεν έχει σημασία αν κάποιος είχε παραδόσεις στη Νέα Δημοκρατία, στο ΠΑΣΟΚ, στο ΣΥΡΙΖΑ, οπουδήποτε. Ενωνόμαστε και προσδιορίζουμε τον αντίπαλό μας, που είναι αυτοί οι οποίοι τα κρατούν όλα για την πάρτη τους, που θυσιάζουν τα συμφέροντα των παιδιών μας, να μην έχουν ούτε ένα γήπεδο. Άρα, έχοντας τη λαϊκή συμμαχία, έχουμε τη δύναμη να χτυπηθούμε μαζί τους. Μας λένε, τι θα κάνετε με τους φτωχούς, τι θα κάνετε με τους άνεργους, και απαντάμε, δεν θα κάνουμε αυτό που κάνετε εσείς. Και τι είναι αυτό που κάνουνε. Βγαίνουνε να πούνε ότι αυτοί είναι φιλές πράχνοι και καλοί και μοιράζουνε συσίτια. Και τι γίνανε τα χρυσά κουτάλια της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δεν λέγανε ότι θα τρώμε με χρυσά κουτάλια. Πούντα. Τα συσίτια είναι τα χρυσά κουτάλια. Και εμείς τι θα κάνουμε. Δεν θα πάμε να απαντήσουμε. Δεν θα πάμε στις ευρωβουλευτικές εκλογές να τους πούμε ότι το παραμύθι σας ήταν πολύ μεγάλο. Σήμερα όμως, εκ του αποτελέσματος, καταλάβαμε. Δεν μπορεί τα χρυσά κουτάλια να είναι συσίτια και να πηγαίνει στους κάδους απορριμμάτων να αναζητείς φαγητό. Δεν θέλουμε τη φιλεσπραγνία τους. Η εργατική τάξη, τα λαϊκά στόματα δικαιούνται. Αυτοί χτίζουν αυτόν τον τόπο. Άρα πρέπει να απαντηθεί και δεν θα πρέπει να απαντηθεί από εμάς μόνο. Πρέπει να απαντηθεί από το σύνολο της Πάτρας. Από το σύνολο των επαγγελματιών που καταστρέφονται, των αγροτών που ξεκληρίζονται, από τους εργάτες που πες ψυχή, βιές ψυχή. Άρα θα πρέπει να δοθεί απάντηση και μην ακούμε όλους αυτούς. Μα αυτό είναι πολιτική, μα πολιτικά είναι τα ζητήματα. Με αυτά η πολιτική, αν δεν θες εσύ να ασχοληθείς με την πολιτική, η πολιτική ασχολείται με σένα και σε οδηγεί στα συσίτια. Στις τράπεζες των φροντίμων, στο να έχουμε κοινωνικό ιατρείο, 2 ώρες την εβδομάδα με τον εθελοντή. Κι αν ο εθελοντής κατουργέται εκείνη την ημέρα, τι θα κάνουμε εμείς. Θα μείνουμε χωρίς εξέταση και 2 ώρες έχει ανάγκη ο λαός. Αυτά χρειαζόμαστε. Και θέλουν να μας πείσουνε, να εκπαιδευτούμε στα μικρά, να κατεβάσουμε τις προσδοκίες μας, να αρκούμαστε σε ένα κομμάτι ψωμί και στον εθελοντή που θα έρθει να μας σώσει, που θα βρούμε κάποιο φάρμακο στη γύρα. Έτσι είναι η ζωή. Το 2014 εμείς απαντούμε όχι. Και αυτά δεν είναι μικρά. Αυτά είναι τα μεγάλα. Και είναι πολύ μεγάλα γιατί εκφράζονται τοπικά. Άρα αγαπητές φίλες και φίλοι, σύντροφισες και σύντροφοι, πολιτική απάντηση. Τι τους πονάει. Κομμουνιστικό κόμμα Ελλάδας. Γιατί. Γιατί μιλά για την απαγορευμένη λέξη που δεν αφρακούσε το ποτέ. Ότι η αιτία του προβλήματος είναι το κεφάλαιο. Ανοίξτε όσες τηλεοράσεις θέλετε. Ποτέ δεν θα ακούσετε από δημοσιογράφο ότι η αιτία του προβλήματος είναι το κεφάλαιο. Όποιος τολμήσει να το πει, την άλλη μέρα θα χάσει τη δουλειά του. Το κεφάλαιο. Δεν τους πειράζει ποιος θα κάνει, ποιος θα είναι διαχειριστής. Καλά τα πήγανε με τους προηγούμενους, στατιστήκαμε με τον Σιμίτη, μας ήρθε ο Καραμαλής, στατιστήκαμε με τον Καραμαλή, φέραμε τον Παπανδρέου, στατιστήκαμε με τον Παπανδρέου, μας είπανε να φέρουμε τον Σαμαρά, στατιζόμαστε με τον Σαμαρά και μας να φέρουμε τον ΣΥΡΙΖΑ. Και όλα αυτά για να αλλάζουν οι διαχειριστές και ο φτωχός να γίνεται φτωχότερος και ο πλούσιος πλουσιότερος. Δεν θα βγάλουμε συμπεράσματα για τα μικρά και για τα μεγάλα, για την ανεργία. Για να μην βλέπουμε τα παιδιά μας σε κατάθλιψη, να μην είναι η πρώτη αυτή τη στιγμή να πάνε σε φάρμακα, είναι τα φάρμακα για την ψυχική
θεραπεία. Γιατί φτάσαμε σε αυτό το σημείο? Γιατί το επιτρέπουμε? Δεν θα απαντήσουμε. Και κλείνω, επειδή θα πρέπει να πάω να κάνουμε μια συζήτηση με τους άλλους, αυτούς που έχουν τις καινοτόμες προτάσεις, με αυτούς που έχουν όνειρα. Λέω το τελευταίο, το οποίο μας το βάζουν και πρέπει να το ξεδιαλύνουμε. Μας λένε, μα γιατί δεν συνεργάζεστε με την αριστερά, με το ΣΥΡΙΖΑ? Και οφείλουν να το απαντήσουμε. Γιατί δεν φταίμε εμείς αν ο ΣΥΡΙΖΑ και οι δυνάμεις αυτές αποφάσισαν να είναι το αποκούμπι του συστήματος. Δεν φταίμε εμείς εάν πήγαινε να έρχονται στην Αμερική για να πάρουν το και να διαχειριστούν τις τύχες του κεφαλαίου. Δεν φταίμε εμείς αν θέλουν να γίνουν πρόεδροι του Διευθυντηρίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης για να κουμαντάρουν τα συμφέροντα της ΔΟΗΤΑ και όλων των άλλων, αλλά με καλύτερο τρόπο. Δεν φταίμε εμείς. Βλέπετε να κουνιέται φίλο. Μας λένε ψηφίστε και τελειώσαμε. Παραμύθια. Ποιος χάρισε στον εργαζόμενο ποτέ κάτι? Θα πάρουμε με ό,τι θα αποκτήσουμε με τον υδρότα μας και τους αγώνες μας. Αυτά δεν είναι εμπειρία μας. Κυβερνούσε το Κομμουνιστικό Κόμμα όλα αυτά τα χρόνια που είχαμε κατακτήσεις. Είχαμε όμως κίνημα συνδικαλιστικό. Είχαμε και ένα δεύτερο. Είχαμε και τη Σοβιετική Ένωση που έδινε και έστειλε τα μηνύματά της. Χάσαμε το ένα. Αδυνατήσαμε στην υπόθεση του συνδικαλιστικού κινήματος με όλους αυτούς που θρέφουν αυταπάτες, που βγαίνουν και λένε παραμύθια, και βρισκόμαστε σε αυτή τη δύσκολη θέση. Να τα τεινάξουμε όλα. Αγαπητές φίλες και φίλες, σύντροφοι και συντρόφισσες, λίγες μέρες μείνανε. Αγωνιζόμαστε για να υπερασπιστούμε τα παιδιά μας, να υπερασπιστούμε τη λαϊκή οικογένεια, να πάμε περήφανοι στην κάλπη, να στείλουμε το μήνυμα να παγώσει το χαμόγελο στην πλουτοκρατία, στη Μέρκελ, στους αμαράδες, σε όλο το συμφερτό που τους υπηρετεί. Και αυτό θα γίνει όταν το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας είναι πανίσχυρο. Και πανίσχυρο θα είναι και στην Ευρωβουλή και στις τοπικές. Και θέλουμε μήνυμα παρακολουθούν και οι άλλοι Ευρωπαίοι. Να ακούνε την πόλη και οι υπόλοιποι. Να ακούσουμε τους Πορτογάλους να λένε ναι, να γίνουμε σαν την Ελλάδα. Γιατί αγωνίζατε και σαν την μήνυμα. Τα παιδιά των προσφυγικών μας καλούν σε αυτόν τον αγώνα. Έδωσαν τη ζωή τους υπερασπιζόμενοι βασικά πράγματα. Την ελευθερία τους, το ψωμί τους, την προκοπή τους. Σε αυτόν τον δρόμο σας καλούμε να κινηθούμε και από τα προσφυγικά να δώσουμε μια κατεύθυνση ξεσηκωμού. Να φύγουν από το σβέρκο μας αυτοί που μας λιώνουν. Καλό αγώνα!